Ξανακέρδισε ο Μενετίδης, η σέντρα, η απόκρουση από τον Αμανατίδη και τώρα η μπάλα μακριά από την περιοχή του Ολυμπιακού, εκεί όπου προσπαθεί ο Χούτος να εκμεταλλευτεί το πέρδεμα ανάμεσα στο Χασιώτη και τον Τετράτζε. Ο Χούτος με τον Χασιώτη θα κάνει το σούτ, θα μπλοκάρει ο Σαμοτούλσκι. Ο Ζάχοβιτς θα εκτελέσει απευθείας, ο Σαμοτούλσκι θα πέσει και με τα χέρια θα βγάλει την μπάλα σε κόρνερ. Ο Σαμοτούλσκι πήρε τη θέση του, εκτέλεσε ο Τζότζεβιτς, η μπάλα πέρασε από το τείχος και κατέληξε ελάχιστα out. Μαυρογεννίδης πέρασε από τον Βενετίδη και έκανε τη σέντρα με προορισμό τον Ζάχοβιτς. Ξανά ο Μαυρογεννίδης, η απόκρουση από τον Χασιώτη, πιο μακριά από τον Βενετίδη, ο Πασαλής για τον Τζόρτζεβιτς. Το άνοιγμα είναι για τον Ζάχοβιτς, ο Βενετίδης έρχεται να μπει στη φάση και να πετύχει τον γκολ για τον Ολυμπιακό. Ο Λάμπρος Χούτος στο 4ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου, στο 49. Ο Ολυμπιακός θα κάνει το 1-0 με τον Χούτο που τον βλέπετε να πανηγυρίζει πηγαίνοντας προς τον πάγκο της ομάδας του μαζί με τον Αλμπέρτο Πιγκόν και τους υπόλοιπους εκεί στον πάγκο του Ολυμπιακού. Εδώ ο Χούτος σκόρερ για τον Ολυμπιακό στο 41ο λεπτό και ξανά η φάση με τον Τζόρτζεβιτς. Το άνοιγμα για τον Ζάχοβιτς, η απόκρουση, άσκημη απόκρουση από τον Βενετίδη, δίνει την ευκαιρία στον Χούτο. Σέντρα τώρα για τον Ναλιτζή, ο οποίος επιχειρεί να κατεβάσει εκεί την μπάλα. Και ο Τετράτζε που είχε προωθηθεί θα κερδίσει ο Νινιάδης και θα κάνει το άνοιγμα για τον Τζόρτζεβιτς. Ο Ολυμπιακός στην αντεπίθεση από την άλλη πλευρά. Ανοίγεται ο Χούτος, η σέντρα για τον Χούτο που θα πλασάρει 0-2 στο 67ο λεπτό με σκόρερ για τον Ολυμπιακό και πάλι τον Λάμπρο Χούτο σε αυτή την ταχύτατη αντεπίθεση των Ερυθρολεύκων. Ξανά εδώ ο Τζόρτζεβιτς, η σέντρα και ο Χούτος που πλασάρει και κάνει το 2-0 με δύο δικά του τέρματα, το πρώτο στο 59 και το δεύτερο στο το πρώτο στο 49 και το δεύτερο στο 57. Ο Ολυμπιακός προηγείται 2-0. Να δούμε όμως τώρα την αντεπίθεση του Ολυμπιακού, μία ακόμη αντεπίθεση με τον Γιαννακόπουλο να κάνει τελικά το σουτ.